και κάθισες, μου βάλει. Μου βάλει. Πρόσεχε λίγο. Δεν μου λένε Κυρακούλα, κάθε πότε ενεργήσα. Με το συμπάθειο κύριε Τρίφωνα, αλλά να, έχω πρόβλημα. Κάθε 2 ώρες. Και εδώ σου κάνει την παρατήρηση ο διαχειριστής. Όταν είχαμε το βόθρο, πλήρωνα εγώ το βοθρατζίδικο. Και έτσι είχα ησυχάσει με όλους αυτούς. Τώρα όμως με το δίκτυο της αποχέτευσης που μας έβαλε ο Δήμαρχος, καλή του ώρα του Δημάρχου. Κάθε φορά που πάω να κάτσω στην τουαλέτα τον θυμάμαι. Αχ, λέω, ξανά. Κατάλαβα τώρα που λένε η χαβούζα. Κάτι φούσκα έβασε. Σιγά εγώ μαρέ. Στη μύτη μου την έβαλες μπλάκα. Λοιπόν Κυρακούλα, τώρα πάω απέναντι στην πανιέρα, γιατί φοβάμαι ότι θα έχουμε πρόβλημα παλήρεας. Ενώ συμπιέζω εγώ, μπορεί να αποπιεστεί από εκεί. Καλά, όπως θέλεις κύριε Τρίφωνα, εσύ ξέρεις. Λοιπόν, έχει το νου σου μισό στην πάθη. Ναι. Καργάρο, Έλα, Καλγάρης, εντάξει. Σιγά κύριε Τρίφωνα, μουσκεμα με έκανες και είναι και βρωμόνερα. Κάσου νερά είναι Κυρακούλα, σπλάχνα σου και τα συχαίνεσαι. Μη σνάπουμε που δεν είναι δικά μας. Αφεντικό, ευτυχώς εγώ ήμουν μακριά και την κλείτωσα. Την άλλη φορά θα σε βάλω μπροστά εσένα. Λοιπόν, πήγαινε φέρ το μηχάνημα απόφραξης, γιατί πέσαμε σε λούκι εδώ πέρα, δεν ξεβουλώνει με τίποτα. Εδώ το έχω έτοιμο είναι. Βάλ' το στην πρίζα. Και πού είναι η πρίζα? Θα σου πω σχεδιάγραμμα του σπιτιού για να βρεις που είναι η πρίζα. Βρω μια πρίζα και βάλ' το. Κάλατε, όλο φωνάζεις, φωνακλά. Πάτε από εκεί. Κυρακούλα, σε περικαλώ Κυρακούλα, πέρασε έξω στην αίθουσα άμα μόλις μη σε έχουμε στα πόδια μας να δουλέψουμε. Κύριε Τρίφωνα, κάτσε, θα περάσω. Σκουπί σου. Σιγάτε, πρόσεχε για λίγο. Αφεντικό, να τη βάλω την πρίζα. Όχι ακόμα, δώσ' σωλήνα. Ναι. Καλά. Πιάσε. Σύνδεσαι τι. Ναι. Κάργα. Ωραία. Λοιπόν, βάλ' την πρίζα τώρα. Ναι. Έλα, δώσε ατμόσφαιρες. Σταμάτα. Δώσε απότομα ατμόσφαιρες. Σταμάτα. Άκουσα θα σου πω τώρα. Άνοιξε απότομα τη βάνα γιατί έχουμε τριπλό να το ρουφήξει. Έτσι μπράβο, έλα, τραβάει τώρα, έλα. Έτσι. Έλα, εντάξει, τα ρούφηξε όλα. Εντάξει, κλείστο. Τι, το καλό. Κλείστο, ναι. Κυρακούλα, στον κάναμε γουλή. Α, σε ευχαριστώ πολύ κύριε Τρίφωνα. Μπορώ να πάω τώρα μέσα? Πάρ' για να μην πας. Εγώ να πάω από το πρωί. Μόνο κάνε λίγο πιο εδώ γιατί δεν έχει πόρτα. Τι μη σε πάρουμε μάτι. Ευχαριστώ. Παναγία μου, Χριστέ μου, τι είναι αυτό? Κύριε Τρίφωνα, τράκα! Τι έγινε, τι σημαίνει? Κοίτα! Καλημέρα σας. Καλημέρα. Τι θα είσαι εδώ ρε σκατόμουτρο? Εγώ ξέρετε μένω από κάτω και καθόμουν στην τουαλέτα και ξαφνικά κάτι σαν σίγουρος με τράβηξε και με έφερε εδώ πάνω. Τώρα θα στείλω αμέσως από εκεί που ήρθες. Στον έστειλα από εκεί που ήρθες. Μεγάλη δουλειά ήταν να τραβήξει τον καλανάκι. Τώρα η λεκάνη είναι έτοιμη προς χρήση. Προς κατάφυση δηλαδή. Σε ευχαριστώ κύριε Τρίφωνα. Το χαρτί σας. Ειδικό μέγεθος. Καβουζιάρα μου εσύ.